Για να ρωτήσουμε τον κύριο Χρυστοδουλάκη πώς είδε τα αποτελέσματα. Λοιπόν, υπάρχουν δύο αναγνώσεις που πρέπει να τις κάνουμε. Η μία φορά εμάς. Ωραία. Ήρθε ο Νίκος Ανδρουλάκης την Παρασκευή, έβαλε τρία θέματα για την κάλπη της Κυριακής, τη σημερινή. Νούμερο ένα, Δήμος Αθηναίων. Κεντρική πολιτική μάχη. Και μάλιστα με τον Πρωθυπουργό, κατ' εμέ διασταλτικά αντιθεσμικά, στο κάδρο στην πλατεία Βικτωρίας, δίπλα στον κύριο Μπακογιάννη, και έχασε. Mm-hmm. Κερδίσαμε εμείς. Περιφέρεια Θεσσαλίας. Με τον Πρωθυπουργό στο κάδρο δίπλα στον κύριο Αγοραστό και τον Υπουργό, τον κύριο Αυγενάκη, πριν πάμε στη Θεσσαλία, στην Αθήνα, για παράδειγμα, ήταν νίκη του Πασόκ ή ήταν νίκη του Χάρη Δούκα. Συγγνώμη. Υπάρχει ένας προβληματισμός δικός μου ειλικρινής, γιατί τον άκουσα και πριν. Εγώ δεν κατάλαβα πώς την προηγούμενη Κυριακή όλες οι νίκες ήταν της Νέας Δημοκρατίας και μετά σήμερα οι αποτυχίες έγιναν προσωποκεντρικές. Και οι δικές μας επίσης προσωποκεντρικές. Δεν κατάλαβα, αλήθεια. Θυμάμαι εγώ την Κυριακή το βράδυ και εδώ που ήμασταν και τη Δευτέρα το πρωί που βγαίνανε, που σηκώνανε τις σημαίες της νίκης, της συντριβής των πολιτικών τους αντιπάλων και βγάζανε τα πολιτικά μηνύματα. Άρα, λοιπόν, γνώμη, τα ίδια πολιτικά μηνύματα που βγαίνανε υπάρχουν και τώρα. Έρχομαι κύριε Σπανάκη. Με διέκοψε η κυρία Αντωνοπούλου για να κάνω ένα σχόλιο πάνω σε αυτό. Λέω λοιπόν. Χάρης ο Δούκας, το είπε και ο Θανάσης Λαβίνας πριν. Είναι γραμματέας του τομέα ενέργειας του κόμματος. Ήταν προερχόμενος από το χώρο μας, είναι. Είχε σαφή κομματική στήριξη. Είναι ο Δήμος που στηρίξαμε πολιτική επιλογή. Λοιπόν, φτάνει ο Νίκος Ανδρουλάκης, κύριε Χρυστοδουλάκη. Δεύτερο μήνυμα. Θεσσαλία. Μητσοτάκη στο κάδρο. Αυγενάκης να λέει ότι η ψήφο σας θα συναρτήσει τον βαθμό απορρόφηση και την ταχύτητα των κρατικών κονδυλίων, όχι των ευρωπαϊκών που έγινε σε άλλες περιπτώσεις. Κέρδισε ο κύριος Κουρέτας, η δική μας επιλογή στήριξης. Θεσσαλονίκη. Καθαρό χρήσμα της Νέας Δημοκρατίας στον κύριο Ζέρβα, έχασε, κέρδισε ο κύριος Αγγελούδης. Ένα λοιπόν. Αυτό αφορά εμάς. Το έχει το δικό μας θετικό πρόσημο που δείχνει ότι στην αυτοδιοίκηση υπάρχει μια ακόμα πιο ενισχυμένη δυναμική μας, που είναι ο βασικός πυλώνας των κοινωνικών διεργασιών και μας κάνει χαρούμενους ως ένα ακόμα βήμα. Επόμενοι ευρωεκλογές, μεθεπόμενοι εθνικές εκλογές. Εσείς το βλέπετε αυτό πως ανοίγει ο δρόμος για να φτάσετε στη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης? Εμείς το βλέπουμε αυτό πως ανοίγει ο δρόμος για να φτάσουμε στη διακυβέρνηση της χώρας. Αυτός είναι ο στόχος. Αλλά. Προφανώς ανοίγει είμαστε... ο δρόμος αυτός δηλαδή. Αυτός είναι ο στόχος μας, κύριε Αντωνοπούλου. Σε συνεργασία θέλουμε με τον ΣΥΡΙΖΑ, λίγο. Όχι, δεν πρόκειται αυτό. Μόνοι σας δεν πρόκειται. Δηλαδή θα διοικήσετε τον Δήμο Αθηναίων με κομματικά κριτήρια. Λέω το εξής. Όχι, συγγνώμη, δηλαδή λέτε τώρα στον ελληνικό λαό ότι θα διοικήσετε τον Δήμο με κομματικά κριτήρια και με εντολή Πασό. Ωραία, λέω το εξής λοιπόν. Να απαντήσω. Εμείς σεβαστήκαμε από την αρχή αυτοδιοικητικές πρωτοβουλίες που είχαν τη δική μας πολιτική συναντήληψη για το θεσμό, στους οποίους δώσαμε στηρίξεις. Εμείς δεν είπαμε ποτέ ότι μεγάλε, άμα δεν είσαι δικός μας, δεν θα συνεργαστούμε καλά μαζί σου, οπότε προσέχετε, θα ψηφίσετε την Κυριακή, όπως κάνατε εσείς, που θα διοικούσατε όχι μόνο με κομματικά, με κυβερνητικά κριτήρια. Σαφέστατη τεχνή, κυρίε Σπανάκη, προς τη Νέα Δημοκρατία. Σαφέστατη, εντελώς. Δεύτερον. Για να έρθω και στο δεύτερο πολιτικό μήνυμα. Στο δεύτερο πολιτικό μήνυμα λέει το εξής. Για να μην χάνουμε ακριβώς αυτά που έχουν υποθεί. Ο Πρωθυπουργός ήταν ο πρώτος που είπε ότι βάζουμε πολιτικό πρόσημο ειδικά στις περιφερειακές εκλογές. Μαζί με αυτό είπε και κάτι άλλο. Πάμε για 13 στα 13. Ωραία. Σήμερα χάνει τα 5 στα 13. 5 στα 13 δεν είναι αστείο. Ωραία. Κύριε Σπανάκη, λέω το εξής. Χάνει τα 5 στα 13. Είναι αποτυχία του στόχου. Είναι. Σημαίνει ξαφνικά ότι εμείς γίναμε ηγεμονικοί στην αυτοδιοίκηση, στο πολιτικό σύστημα της χώρας? Όχι! Σημαίνει όμως το εξής. Ότι υπάρχει πρώτον μια πολιτική αποδοκιμασία της κυβέρνησης. Είναι σαφής αυτή. Άμα δεν την παραδέχονται, απλά κοροϊδεύουν τους εαυτούς τους. Δεύτερον, σημαίνει ότι υπάρχει ένας κόσμος απογοητευμένος, που είτε απέσει είτε αποστρέφεται τις κυβερνητικές επιλογές. Δεν έχει έρθει ακόμα σε εμάς, για να είμαστε καθαροί, αλλά ψάχνει αντιπρόταση διακυβέρνησης. Το ΠΑΣΟΚ και μετά από τη σημερινή μέρα δείχνει ότι ενισχύει τους σχετισμούς για να χτίσει αυτή την αντιπρόταση.